Η Domino πάει το delivery σε άλλο επίπεδο, αφού λανσάρει ένα νέο ηλεκτρικό ποδήλατο παράδοσης, το DXB, με ενσωματωμένο φούρνο για να κρατά την πίτσα σας ζεστή κατά τη μεταφορά. Το delivery e-bike μοιάζει με ένα συμβατικό ηλεκτρικό ποδήλατο, μέχρι να δεις το πίσω μέρος του. Εκεί, η εταιρεία έχει εγκαταστήσει έναν φούρνο πίτσας, ο οποίος έχει κατασκευαστεί για να παρέχει την πιο ζεστή, ομαλή και ασφαλέστερη διαδρομή για την πίτσα σας. Το ποδήλατο διαθέτει μπαταρία ενσωματωμένη σε downtube και φαρδί στήριγμα πίσω τροχού, πιθανώς για να επιτρέψει σταθερό παρκάρισμα με αυτόν τον βαρύ φούρνο πίτσας. Η Domino's χρησιμοποιεί εδώ και καιρό ηλεκτρικά ποδήλατα για παραδόσεις πίτσας. Αλλά το κόνσεπτ με το φούρνο είναι σίγουρα το πιο ενδιαφέρον μέχρι τώρα. Ωστόσο, αυτό που μπορεί να σκέφτεται κάποιος είναι ότι η διαδρομή με ένα ποδήλατο θα έχει σίγουρα πολλά σκαμπανεβάσματα, κάτι που θα μπορούσε να επηρεάσει την πίτσα. Για να λυθεί αυτό το πρόβλημα και να διασφαλιστεί ότι οι πίτσες παραδίδονται στην ίδια κατάσταση που φεύγουν από το κατάστημα, το ποδήλατο έχει αυτό που η Domino's αποκαλεί ανάρτηση διαστημικής εποχής. Η εταιρεία εξηγεί ότι η τεχνολογία που χρησιμοποιείται μειώνει τις δυνάμεις G κατά 67%. Έτσι, δεν υπάρχουν αναταράξεις και η πίτσα φτάνει στην πόρτα των πελατών ακριβώς όπως έφυγε από το κατάστημα. Ένα άλλο ωραίο χαρακτηριστικό είναι η λεπτομέρεια στις ζάντες, με μια μπλε φωτεινή επίστρωση. Ωστόσο, αυτό το ηλεκτρικό ποδήλατο κυκλοφορεί μόνο στις αγορές Domino's Pizza Enterprises, την περιοχή που καλύπτεται από τον franchisee της αμερικανικής εταιρείας Domino's Pizza με έδρα την Αυστραλία. Η Domino's Pizza Enterprises έχει πάνω από 2.800 καταστήματα και καλύπτουν τις εξής χώρες: Αυστραλία, Νέα Ζηλανδία, Βέλγιο, Γαλλία, Ολλανδία, Ιαπωνία, Γερμανία, Λουξεμβούργο, Ταϊβάν, Μαλαισία, Σιγκαπούρη και Καμπότζη. Αυτό το καινοτόμο ποδήλατο θα φέρει επανάσταση στον κλάδο του γρήγορου φαγητού. Η Domino's θα μπορεί να προσφέρει πιο γρήγορη και πιο ζεστή παράδοση, εξαλείφοντας το πρόβλημα της πίτσας που κρυώνει κατά τη διάρκεια της μεταφοράς. Αυτό μπορεί να δημιουργήσει πιο ικανοποιημένους πελάτες. Επιπλέον, αυτό το e-bike μπορεί να μειώσει τον χρόνο παράδοσης, καθώς οι ποδηλάτες μπορούν να αποφύγουν την κυκλοφοριακή συμφόρηση και να παραδώσουν τις παραγγελίες με μεγαλύτερη ακρίβεια και ταχύτητα. Έτσι, μπορεί να αυξηθεί ο αριθμός των παραγγελιών που μπορούν να εκτελεστούν ανά ώρα, αυξάνοντας την αποδοτικότητα της εταιρείας. Τέλος, η χρήση ηλεκτρικού ποδηλάτου μειώνει την εκπομπή αερίων και είναι μια πιο φιλική λύση προς το περιβάλλον.